Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Η υπόθεση της Μαρίας Σαμπανιώτη είναι μια από τις πλέον φρικιαστικές και παράξενες εγκληματικές υποθέσεις στην Ελλάδα. Η ιστορία της δολοφόνου με τα τηγανόψωμα, όπως έγινε γνωστή από τα μέσα ενημέρωσης, έφερε σφως ζητήματα που σχετίζονται με την εκδίκηση, την κοινωνική πίεση και τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι μπορούν να φτάσουν σε ακραίες ενέργειες για να ικανοποιήσουν προσωπικούς τους σκοπούς. Η Μαρία Σαμπανιώτη, μια 56χρονη γυναίκα από την Αθήνα, βρέθηκε στο επίκεντρο μιας εγκληματικής υπόθεσης που συγκλώνησε τη χώρα το 1992. Η υπόθεση ξεκίνησε όταν αρκετά άτομα μεταφέρθηκαν στα νοσοκομεία με σοβαρή τροφική δηλητηρίαση, αφού κατανάλωσαν τηγανόψωμα που η Σαμπανιώτη είχε προσφέρει ως δώρο. Οι ασθενείς παρουσίασαν βαριά συμπτώματα και 3 από αυτούς τελικά υπέκυψαν. Το κίνητρο που αποδόθηκε στη Μαρία Σαμπανιώτη ήταν η εκδίκηση, καθώς ήθελε να παντρέψει τις κόρες της με άνδρες από τις οικογένειες των θυμάτων. Όταν εκείνοι αρνήθηκαν τις προτάσεις της, αποφάσισε να τους τιμωρήσει με μια πράξη που έμελε να κοστίσει ζωές. Οι νεκροί από το περιστατικό ήταν 3: ο Θεόδωρος Μουστόπουλος, η Ειρήνη Κλιματσά και ο γιος της, Αντώνης Κλιματσάς. Οι υπόλοιποι 4 άνθρωποι που κατανάλωσαν τα δηλητηριασμένα τηγανόψωμα κατάφεραν να επιβιώσουν, αν και με σοβαρές συνέπειες στην υγεία τους. Το περιστατικό αυτό έλαβε χώρα σε μια ήσυχη συνοικία της Αθήνας και αναστάτωσε ολόκληρη την κοινότητα, η οποία δεν μπορούσε να πιστέψει ότι μια φαινομενικά καλή γειτόνισσα θα μπορούσε να είναι υπεύθυνη για τέτοια τραγωδία. Το κίνητρο της Μαρίας Σαμπανιώτη, σύμφωνα με την αστυνομική έρευνα και τη δίκη, ήταν η απογοήτευση που ένιωσε όταν οι άνδρες που είχε επιλέξει για γαμπρούς των 2 της κοριτσιών αρνήθηκαν να παντρευτούν τις κόρες της. Η Σαμπανιώτη, σε μια πράξη εκδίκησης, αποφάσισε να δηλητηριάσει τη ζύμη που προσέφερε ως δώρο στις οικογένειες αυτών των ανδρών. Παρά τις κατηγορίες, η ίδια ισχυρίστηκε ότι δεν είχε καμία σχέση με το δηλητήριο και ότι κάποιος άλλος είχε ρίξει το παραθείο στη ζύμη σε μια προσπάθεια να την ενοχοποιήσει. Το έγκλημα συνέβη όταν η Σαμπανιώτη ζύμωσε τηγανόψωμα και τα προσέφερε στις οικογένειες των Μουστόπουλου και Κλιματσά. Οι οικογένειες, χωρίς να γνωρίζουν το δηλητήριο που περιείχε η ζύμη, κατανάλωσαν το φαγητό και λίγες ώρες αργότερα άρχισαν να παρουσιάζουν σοβαρά συμπτώματα δηλητηρίασης. Μεταφέρθηκαν εσπευσμένα στα νοσοκομεία, αλλά η κατάσταση 3 από αυτούς ήταν μη αναστρέψιμη και τελικά υπέκυψαν στα τραύματά τους. Οι αστυνομικές αρχές, μετά την αρχική αναστάτωση, ξεκίνησαν μια εκτενή έρευνα για να καταλάβουν τι ακριβώς είχε συμβεί. Τοξικολογικές εξετάσεις στη ζύμη και στα τηγανόψωμα αποκάλυψαν ότι περιείχαν παραθείο, ένα ισχυρό εντομοκτόνο. Η αστυνομία σύντομα στράφηκε προς τη Σαμπανιώτη, καθώς τα θύματα είχαν λάβει τη ζύμη από εκείνη. Παρά τους ισχυρισμούς της ότι ήταν αθώα, οι ενδείξεις που συγκεντρώθηκαν από την αστυνομία και τα εργαστήρια τοξικολογίας έδειχναν το αντίθετο. Η Μαρία Σαμπανιώτη τελικά συνελήφθη και κατηγορήθηκε για τις δολοφονίες. Η ίδια αρνήθηκε κάθε κατηγορία ενώπιον του ανακριτή, στον οποίο προσήχθη το πρωί της 5ης 23 Ιανουαρίου, λέγοντας «Εγώ δεν ήθελα να κάνω κακό σε κανέναν. Κάποιος άλλος έβαλε στο μάτι την οικογένειά μου και επειδή αυτή τη ζύμη την είχα φτιάξει για το σπίτι μου, έριξε δηλητήριο μέσα όταν εγώ έλειπα από το σπίτι για ψώνια», υποστήριξε και διευκρίνησε. «Το παιδί μου από νωρίς μου είχε πει να βγούμε για ψώνια, αλλά εγώ το είχα ξεχάσει. Έτσι άρχισα να φτιάχνω τη ζύμη και μάλιστα κάποια στιγμή πετάχτηκα στο σούπερ μάρκετ για να πάρω κάποιο υλικό, αφήνοντας πίσω μου ανοιχτή την πόρτα. Αμέσως, μόλις γύρισα, έπιασα πάλι τη ζύμη
Και τότε εμφανίστηκε η κόρη μου και μου θύμισε ότι θα έπρεπε να βγούμε στα μαγαζιά. Για να μην χαλάσει το ζυμάρι, το πήγα εγώ η ίδια στην οικογενειακή μας φίλη Ελένη Μουστοπούλου και της είπα «Ελένη, πάρε εσύ αυτό το κομμάτι και εγώ θα πάρω από το φούρνο μαγιά για να φτιάξω άλλο ζυμάρι για μένα το βράδυ». Εκείνη με ευχαρίστησε και έφυγα. Το υπόλοιπο τμήμα του ζυμαριού το πήγα στην Ειρήνη για να φτιάξει και εκείνη ψωμί. Η δίκη της Μαρίας Σαμπανιώτη ξεκίνησε τον Απρίλιο του 1993 στο Μεικτό Ορκωτό Δικαστήριο Αθηνών. Το ενδιαφέρον των μέσων ενημέρωσης ήταν τεράστιο και η αίθουσα του δικαστηρίου γέμισε με δημοσιογράφους και θεατές. Η ίδια η Σαμπανιώτη συνέχισε να αρνείται τις κατηγορίες, υποστηρίζοντας ότι κάποιος άλλος έβαλε το δηλητήριο στη ζύμη. Κατά τη διάρκεια της δίκης, ο εισαγγελέας τη χαρακτήρισε ως νέα Φραγκογιαννού, αναφερόμενος στη γνωστή ηρωίδα της λογοτεχνίας που διέπραξε φόνους για λόγους κοινωνικής πίεσης. Ο εισαγγελέας υποστήριξε ότι η Μαρία Σαμπανιώτη ήταν αδίστακτη και επικίνδυνη για τη δημόσια ασφάλεια. Το δικαστήριο, μετά από μια μακρά και έντονη δίκη, καταδίκασε τη Μαρία Σαμπανιώτη για τη δολοφονία 3 ανθρώπων και την απόπειρα δολοφονίας άλλων 4. Η απόφαση αυτή σφράγισε την τύχη της και την κατέστησε μία από τις πιο διαβόητες εγκληματίες της σύγχρονης Ελλάδας. Η κοινωνία αντέδρασε με οργή και θλίψη. Οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να κατανοήσουν πώς μια γυναίκα, φαινομενικά φυσιολογική και νοικοκυρά, θα μπορούσε να φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο εκδίκησης και καταστροφής. Μετά από 19 συνεχή χρόνια εγκλισμού σε σοφρονιστικά ιδρύματα της χώρας, αποφυλακίστηκε. Υποστηρίζει μάλιστα ότι δεν ήταν εκείνη που έβαλε το δηλητήριο μέσα στα τηγανόψωμα. Όπως λέει ο συνήγορός της, Γιώργος Παπαϊωάννου, υπάρχουν στοιχεία τα οποία θα τεθούν ενώπιον της δικαιοσύνης. Η Μαρία Σαμπανιώτη που μένει στην πρωτεύουσα, σύμφωνα με τον Παπαϊωάννου, είναι καταπονημένη και αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα υγείας. Υποστηρίζει παρά τα χρόνια που πέρασε στη φυλακή την αθωότητά της και λέει ότι δεν έκανε ποτέ εκείνη τους φόνους. Τονίζει προς πάσα κατεύθυνση ότι δεν ευθύνεται εκείνη για όσα συνέβησαν και κάθε φορά που κάποιος πάει να της θυμίσει τα όσα διαδραματίστηκαν πριν από 19 χρόνια, εκείνη αρχίζει να φωνάζει και να λέει ότι μπορεί να φανταστεί κανείς. Τα μέσα ενημέρωσης αναφέρθηκαν εκτενώς στην υπόθεση, την οποία μάλιστα μετέτρεψαν σε επεισόδιο τηλεοπτικής σειράς, καθώς προκάλεσε τόσο μεγάλο σοκ. Η υπόθεση της Μαρίας Σαμπανιώτη είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του πώς η κοινωνική πίεση και οι προσωπικές απογοητεύσεις μπορούν να οδηγήσουν σε ακραίες πράξεις. Το έγκλημα της δολοφόνου με τα τηγανόψωμα παραμένει χαραγμένο στη μνήμη της ελληνικής κοινωνίας ως ένα από τα πλέον φρικτά και παράξενα εγκλήματα.